Ξεκολουθώ να μην καταλαβαίνω τι εννοείται, κύριε. Πώς το λέτε εδώ στο Ελλάδα, να καταλάβεις. Το πνίγεις, το κουνέλεις, Το κάνω. Το κανελώνεις, το ριζόγαλος, Το πας στο σκυλοσβόλτα, που μπορεί να πει. Είσαι Παρθένα, generally speaking, γενικός, Όχι, αλλά δεν καταλαβαίνω γιατί με ρωτάτε τέτοια πράγματα. Οκ, εντάξει. Τότε πες μου τι ξέρεις να κάνεις. Από καλλιτεχνικά εννοείται. Αμέτσι, από ψάρεμα! Χιούμορ σήμερα, Δεν έχω εκπαιδευτεί, κύριε, αλλά άμα θέλετε μπορώ να κάνω ό,τι μου πείτε. Ό,τι θέλω. Ό,τι θέλω. Σήμερα εγώ κάτσε. Οκ, κάτσε. Λοιπόν, πες μου τσότσε, τι δουλειές έχεις κάνει, Ναι, εγώ όταν ήμουν στο χωριό, ήμουν σε ένα εργοστάσιο που έκανε πολυφλεκτικά. Stop it, νομίζω θα το πάμε πολύ καλά εμείς οι δύο, Έχω μια δουλίτσα που είναι για σένα. Δεν καταλαβαίνω γιατί καμία από τις μπίτσες που έχουμε εδώ μέσα δεν θέλει να πάει. Θα πας έτσι, οκ, λοιπόν. Αύριο το πρωί θα πας σε αυτήν εδώ τη διεύθυνση. Εδώ, οκ. Και θα κάνεις ό,τι σου πούν. Οκ. Μάλιστα. Αύριο το πρωί, ναι. Μάλιστα. Καλά. Παρθένα, σήμερα, ναι. Εντάξει, χάρη και όπως και να είναι, απλά με το να κάνουν τις λένε θα ήταν σαν να τους πιάνουν τον κόλλο! Τι! Τι σου μιλάς έτσι. Θα ήταν σαν να τους πιάνουν τον... Τέλος πάντων, αυτό ήταν από το Τέξας. Στην Ελλάδα δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Δεν σου πιάνει κανείς για να σου δώσει δουλειά. Εγώ δεν το έχω δει πουθενά. Το επόμενο πρωί η Παρθένα έφτασε χαμογελαστή στη διεύθυνση που της έδωσε ο παραγωγός. Αφού πρώτα πέρασε από το γραφείο και της είπαν τι πρέπει να κάνει, μπήκε στο πλατό των γυρισμάτων, κάπως αργοπορημένη, παραγμένη. Έλα, παίρνα. Παίρνα, λέω. Ωραία. Σου είπα εγώ να κάτσεις. Ωραία. Κάτσε. Κάτσε! Μπράβο. Έλα. Σύντηνες και το γύρισμα. Πολύ όμορφα. Άκου τι θα κάνουμε. Πέφτουν και τα γυαλιά, κράτα λίγο. Κράτα! Λοιπόν, θα διαβάσεις το κείμενο. Το κείμενο, μην τα χαλάς, θα σε σκίσω. Το κείμενο, φέρ' τα γυαλιά. Ωραία. Διαβάζει λοιπόν το κείμενο και ειλικρινίζεσαι ερωτικά. Τι ερωτικά? Ερωτικά, πάμε δοκιμαστικό 3-2, να δεν διακόπτει κανείς.